to put back all the things that have gone from the Acropolis. If you see the old pictures of Athens, for example, there's a Muslim graveyard just where the car park is for the Acropolis now. Not only did the people leave or were forced to leave, but the physical monuments of their having been there have also largely gone. There are many mosques, for example, in Athens, many minarets, but you look hard now to find any remains of those. And there was a village, of course, up there. There was a village of the late Ottoman period of long houses, which we see from some very nice pictures taken at the time. And an enormous fortification originally built by the Crusaders with crenellations running all the way around the Acropolis. Το ελληνικό κράτος βασίζει όλη του την φιλοσοφία της εκπαίδευσής του σε μια παντελή άρνηση του παρελθόντος του Οθωμανικού. Δηλαδή είναι λύθη σε ό,τι έχει σχέση με το Οθωμανικό μας παρελθόν. Αν είναι δυνατόν να μην μας θυμίζει τίποτα την τουρκοκρατία. Αυτό είναι το ζητούμενο. Αυτό το κάνουν όλα τα καινούργια έθνη. Όλα. Αρνούνται ένα παρελθόν και αρχίζουν από την αρχή, κατασκευάζουν ή βασίζονται σε ένα απότερο παρελθόν, το οποίο παλιγεννάται, εξού και η παλιγενεσία. So what would Greece be like? It should be the image of the West. That is the image we want to create. So if we wanted to resurrect Greece as an important country, the model would be its greatness in the classical period. So if you rebuild Athens, you build neoclassical university building, a neoclassical royal palace, and so on. The modern Greek state deliberately builds this story. It's a Phil-Hellenic story, and the struggle for independence fits into that story. It's mythologized. I don't think one could simply say it's a Greek problem, because largely it was created by Western scholars. It's a European problem, and behind it is the need to create a European origin myth, in which Greece has a very specific role. Και η μεγάλη παρεξήγηση βέβαια άρχισε με την Βαβαροκρατία, που κατέβηκαν αυτοί οι Γερμανοί και βρήκαν μια χώρα που δεν λειτουργούσε με τίποτε. Δηλαδή φτώχεια, μιζέρια, φρικτή. Και λέγανε δεν μπορείς έναν φτωχό ζητιάνο που σε κολλάει στην Αθήνα τότε, που μιλούσε και αρβανίτικα εδώ που τα λέμε, να τον λες Χελήνε. Δεν είχε καμία σχέση. Και μετά γύρισαν στη Γερμανία και λέγανε εκεί κάτω δεν γίνεται τίποτε. Δεν πρόκειται να σωθεί αυτό το κράτος, ότι οι σημερινοί Έλληνες δεν έχουν πια καμία σχέση με τους αρχαίους Έλληνες. Την εποχή που το βασίλειο της Ελλάδας προσπαθεί να εδραιωθεί, ένας βαβαρός ιστορικός, ο Φαλμεράιερ, αναπτύσσει μια νέα θεωρία, με κίνητρα και απόψεις που στρέφονται κυρίως κατά της μοναρχικής δυναστείας της χώρας του. Στόχος του, να καταρακώσει τον υπέρμετρο φιλελληνισμό των ηγεμόνων της πατρίδας του. Ο Φαλμεράιερ υποστηρίζει ότι φιλετικά οι σύγχρονοι Έλληνες δεν έχουν καμία σχέση με τους αρχαίους. Όπως είναι φυσικό, η θεωρία του προκαλεί μεγάλη αναταραχή στο βασίλειο της Ελλάδας. Όχι τόσο γιατί δεν επιδέχεται το σοβαρό αντίλογο των ιστορικών, όσο γιατί σαμποτάρει την καθιέρωση ενός βολικού μύθου για το καθεστώς του ελληνικού στέμματος και των υπηκόων του. Ο Φαλμεράιερ ως ιστορικός εκνευρίστηκε, φαίνεται, από τη βλάστηση του φιλελληνισμού στη Βαβαρία και βάλθηκε να αποδείξει ότι αυτή η μυθολογία είναι ψευδής.
Ο Φαλμεράιερ έφερε πάνω στη σκηνή τις ενδιάμεσες ιστορίες από τη ρωμαϊκή κατάκτηση της αρχαίας Ελλάδας μέχρι από τις σλαβικές εισβολές του 6ου αιώνα και την άφιξη των Αλβανών πάλι στο Μοριά στο 14ο αιώνα. Άρα σύμφωνα με το Φαλμεράιερ, η αλυσίδα που συνδέει άμεσα την αρχαία Ελλάδα με τη σύγχρονη δεν υπάρχει. Έχει σπαστεί όχι μόνο μια φορά, 3 φορές. Δηλαδή ο Φάλμαρα είναι ο κατεξοχήν εχθρός των Ελλήνων, ο κατεξοχήν αν θέλει στην Ελλάδα. Η θεωρία του Φαλμεράιερ αμφισβητεί ανοιχτά τη σύνδεση της σύγχρονης με την αρχαία Ελλάδα, τη συνέχεια του ελληνισμού ως έθνους. Αυτή τη στιγμή μπαίνουν στη σκηνή 2 μεγάλες προσωπικότητες της ελληνικής ιστοριογραφίας. Ο βυζαντινολόγος και λαογράφος Σπυρίδων Ζαμπέλιος και ο ιστορικός Κωνσταντίνος Παπαρηγόπουλος. Σύμφωνα με τα συγγράμματα των 2 αυτών ανθρώπων, ξεκινώντας μόνο τη δεκαετία του 1850 και μετά, διαμορφώνεται μια συνέχεια του ελληνισμού. Κοιτάξτε, όπως και ο Παπαρηγόπουλος υποστήριξε, δεν υπάρχει ασυνέχεια στην ιστορία. Η ιστορία εκφράζεται με περιοδικές αλλαγές και μεταβάσεις. Υπάρχουν μεταβατικές περίοδοι και περίοδοι στασιμότητας. Με τον τρόπο αυτό, τα ρήγματα που είχε εντοπίσει ο Φαλμεράιερ και στα οποία επέμενε ο Φαλμεράιερ γίνονται ακριβώς η συνδετική κρίκη. Γιατί σύμφωνα με τον Παπαρηγόπουλο και τον Ζαμπέλιο, η ευφυΐα του έθνους ξαναγεννιέται, αλλαγμένη αλλά και όλο η ίδια. Οι διαξυφισμοί των ιστορικών της εποχής δεν αποτελούν μόνο μια θεωρητική άσκηση γύρω από τα ιδεολογικά προβλήματα της ιστορίας. Φανερώνουν και ένα πρακτικό πρόβλημα που το ελληνικό βασίλειο πρέπει να αντιμετωπίσει άμεσα. Την ενσωμάτωση ενός πολύ ετερόκλητου πληθυσμού σε ένα εθνικό σύνολο. Αφορά κυρίως τους κατοίκους αλβανικής καταγωγής, τους λεγόμενους Αρβανίτες, οι οποίοι είχαν συμβάλει καθοριστικά στις στρατιωτικές επιτυχίες του αγώνα. Οι Αρβανίτες χωρίζονται σε 2 κατηγορίες. Τους χριστιανούς Ορθόδοξους Αρβανίτες και στους Αρβανίτες τους μουσουλμάνους, που τους λένε συνήθως Τουρκαλβανούς. Οι Ορθόδοξοι χριστιανοί Αρβανίτες υπήρξαν ηγέτες από τους πολύ σημαντικούς αγωνιστές του 21, παραδείγματος χάρη οι Σουλιώτες. Ανάλογοι Αρβανίτες ικανοί στον πόλεμο ήταν οι Θαλασσινοί. Οι Σπετσιώτες και οι Ιδραίοι ήταν οι αντίστοιχοι των Σουλιωτών στη θάλασσα. Οι άνθρωποι εκείνη την εποχή ήταν πολύγλωσσοι. Ο Μάρκος Μπότσαρης έφτιαξε ένα λεξικό που είναι ένα πολύ ενδιαφέρον λεξικό της ελληνικής και της αλβανικής γλώσσας. Είναι φανερό ότι ήταν εξίσου επαρκής και στις 2 γλώσσες. Και θα προσέθετε ότι πρέπει να ήξερε και τουρκικά για να συνεννοείται. Άρα 3 γλώσσες σίγουρα ήξερε. Ο Κολοκοτρώνης επίσης. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να μιλήσουμε για αμιγώς Έλληνες σε μια πολυεθνική αυτοκρατορία, όπως δεν μπορούμε να μιλήσουμε και για αμιγώς Αλβανούς, για αμιγώς Τούρκους. Χαρακτηριστικά ο Παπαρηγόπουλος μάλιστα αναγκάζεται κάποια στιγμή να μιλήσει για την προσέγγιση Αλβανών και Ελλήνων. Και βρίσκει πολύ φυσικό αυτοί, όντας χριστιανοί Ορθόδοξοι, να είναι ίσως οι πιο εκλεκτοί υποψήφοι για ένταξη μέσα στο ελληνικό έθνος. Μιλάει για τον ιδανικό συνδυασμό του ελληνικού και του αλβανικού στοιχείου, λέγοντας ότι ενώ το ελληνικό στοιχείο έχει τη διανοητική υπεροχή, κάποια εκλέπτυνση πολιτιστική, το αλβανικό στοιχείο φέρνει μέσα στην ελληνική φυλή, όπως λέει, ζωντάνια, ορμητικότητα, γενναιότητα, και αυτή η προσέγγιση των 2 στοιχείων ουσιαστικά καθορίζουν τι είναι η σύγχρονη Ελλάδα. Οι Αρβανίτες ενσωματώθηκαν στο ελληνικό κράτος και έγιναν υπερέλληνες κατά κάποιο τρόπο.
Ίσως τον πιο καθοριστικό ρόλο στη δημιουργία μιας νέας εθνικής ταυτότητας να τον έπαιξε η γλώσσα. Τα ελληνικά δεν ήταν μόνο η γλώσσα της Ορθοδοξίας και του εμπορίου. Ήταν η γλώσσα που είχε μεταφέρει τις ιδέες του διαφωτισμού, της Γαλλικής Επανάστασης και της εθνικής ανεξαρτησίας. Είναι κάτι που αντιλαμβάνεται και ο Καποδίστριας στα πρώτα ηρωικά χρόνια που προσπαθεί να θέσει τα θεμέλια ενός νέου κράτους. Η ίδρυση σχολείων και του πρώτου πανεπιστημίου στην ερημωμένη Ελλάδα της εποχής έχει καθοριστική σημασία. Η ελληνική γλώσσα και η εκπαίδευση είναι οι μόνες που μπορούν να ενώσουν τις κατακερματισμένες κοινότητες της Ελλάδας σε ένα έθνος. Η εκπαίδευση ήταν η αρχή της μεγάλης δύναμης του ελληνικού κράτους. Ο πραγματικός κατακτητής είναι το ελληνικό σχολείο. Τι είναι αυτό που προσδιορίζει το έθνος ενός λαού? Ο πολιτισμός του. Τι είναι ο πολιτισμός? Η γλώσσα. Η γλώσσα και ό,τι φέρει η γλώσσα εν είδη πολιτισμού. Η πόρτα ορθάνυχτη, Έλληνες είναι όσοι μετέχουν τη μετέρα παιδεία του, η Σωκράτη την αντίληψη. Είναι μια ορθάνυχτη αντίληψη του εθνικισμού, η οποία βέβαια αλλάζει στον 20ο αιώνα, αλλά του 19ου αιώνα η απάντηση στη βιολογική αιμονή του Φαλμεράγερ είναι ορθάνυχτη. Αυτό είναι το ωραίο. Χαρακτηριστικά παραδείγματα είναι η υιοθέτηση της φουστανέλας. Η φουστανέλα ήταν ένα ένδυμα το οποίο οι αλβανόφωνοι κάτοικοι των Βαλκανίων φορούσαν κατά κανόνα. Η προεδρική φρουρά σήμερα, για παράδειγμα, σαν χαρακτηριστικό της έχει τη φουστανέλα. Η στολή βασίζεται στη φουστανέλα. Ένα καθαρά αλβανικό ένδυμα, εάν θέλουμε να μιλήσουμε με εθνικούς όρους. Σε αντίθεση με όσους υποστηρίζουν ότι ο εθνικισμός έχει μόνο την ομογενοποίηση σαν στόχο του, βλέπουμε ότι ενέχει μέσα του στοιχεία διαπραγμάτευσης που του επιτρέπουν να έχει μια ελαστικότητα. Χρειάζεται μια ευληγησία. Ένας λαός πρέπει να μάθει να προσαρμόζεται κατά κάποιον τρόπο, να κάνει καινούριους λογαριασμούς με την σύγχρονη πραγματικότητα. Και αυτή είναι μάλλον η επικρατούσα ακόμα σήμερα συνείδηση στην Ελλάδα, ότι πρόκειται για ένα έθνος που είναι παμπάλιο, αλλά που υπέστη πολλές αλλαγές και τροποποιήσεις μέσα στην πορεία του. Η καινοτομία ήταν στο σημείο που οι Ρωμαίοι αποφάσισαν να γίνουν επισήμως όχι μόνο παιδιά των Ελλήνων, απόγονοι των αρχαίων, αλλά και Έλληνες σημερινοί. Θα σας θυμίσω κάτι λόγια του ποιητή Γιώργου Σεφέρη πάνω στην απονομή του βραβείου Νομπέλ στη Στοκχόλμη, Δεκέμβριο του 1963. Ο Σεφέρης λέει «Δεν θα πω ότι είμαστε το ίδιο αίμα με τους αρχαίους, γιατί αποστρέφουμε τις φιλετικές θεωρίες. Αλλά κατοικούμε, ζούμε πάντοτε σε αυτόν τον τόπο και βλέπουμε τα ίδια βουνά να τελειώνουν στη θάλασσα». Από το 1821 χρειαστήκαμε ακόμα σχεδόν 1,5 αιώνα. 2 Βαλκανικούς πολέμους και 2 παγκόσμιους. Ώσπου να καταφέρουμε, όπως ο Σεφέρης, να επαναφέρουμε την ελληνική ταυτότητα στο διεθνές προσκήνιο με σύγχρονους όρους. Και αν κάτι μας κάνει σήμερα υπερήφανους, είναι ακριβώς αυτό. Ο τόπος που κατοικούμε, η ιστορία μας, αλλά και η δυνατότητα να ορίζουμε μόνοι μας τη μοίρα μας, όσο μπορούμε. Αυτή τη δυνατότητα δεν θα την είχαμε χωρίς την Επανάσταση του 21. Χωρίς τους αγώνες, τις ιδέες, αλλά και τους μύθους που τη συνόδευσαν. Η διαχείριση αυτής της ελευθερίας εναπόκειται στον πατριωτισμό μας και στην αγάπη μας για τον τόπο που κατοικούμε, ώστε να τιμήσουμε το πικρό αίμα που χύθηκε επί δικαίων και αδίκων
για τη γέννηση της σύγχρονης Ελλάδας.